Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ με τους φίλους μου, εδώ με τους δύο φίλους μου. Αυτός είναι ο VP Pro, όπως το λέει εδώ στο παιχνίδι. VP Pro, ναι. Εδώ είναι ο Πάνος, όπως το λένε. Και θα παίξουμε The Mimic, το πιο scary chapter. Book 1, chapter 2 ποιος θέλει να παίξει. Εγώ τι είπα να το παίξουμε και τώρα είπε να το κάνουμε μαζί. Οκ, bro, πάμε. Το είχαμε δει ακόμα, δεν το είχαμε δει, πάμε. Ναι. Πώς είπατε ότι λεγότανε? Ποιο? Book 1, chapter 1. Ναι. Chapter 2, chapter 1 ποιο είναι? Chapter 2, chapter 2. Chapter 2. Οκ, εντάξει. Το είχαμε παίξει μαζί νομίζω. Παιδιά, όσο όλο γκέρ Αυτό φτιάχνει. είναι τις σαμάρες, ναι, τέλος πάντων. Όσο όλο γκέρ φτιάχνει το βίντεο, θέλω να σας προειδοποιήσω ότι Chapter αυτό το 1. βίντεο θα έχει πολλά. Όχι, chapter 2. Α, chapter 2. Θα θέλω να σας προειδοποιήσω, αυτό το βίντεο θα έχει πολλά jumpscare και ο Λγκέρ σίγουρα θα ορλιάζει σαν τρελός, οπότε μην φοράτε ακουστικά, bro. Spoiler alert, bro. Το κάνω normal ή να το κάνω normal ή nightmare? Nightmare. Έλα, να χεστούμε πάνω μας, ναι. Και multiplayer, πάμε confirm. Ωραία. Τώρα εγώ που πάω. Τώρα πατάμε play και πού είναι το server? Να, εδώ, κάνω join. Μπες και Τι, εσύ. τι, τι, τι. Μπρε. Play, Είμαι play, 0 play, FPS. play. Start. Πάτα πλέον. Πάμε. Ας αρχίσουμε. Okay, let's go guys. Ας δούμε. Α, ναι, μπορεί να ακούμε λίγο περίεργα. Τι είναι αυτό? Μη σχολιάστε, μπρε. Μην νομίζετε, κανονικά η φωνή του είναι πολύ καλύτερη, απλά στο βίντεο ακούγεται σαν σκάτα. Τι είναι αυτό ρε, what the Και hell. εμένα μου το φανίζει, εμένα μου το φανίζει. Σκάλα. Εντάξει, έχω 0. Με έβαλε παιδιά, πού είστε? Περιμένετε. Μπρε, έχω 0 FPS. Γεια σας παιδιά, εδώ είμαι. Hello, motherfucker. Α, game. Μπρο, τι φας, αυτός είναι ο φακός. Δεν βλέπω την τύφλα μου. Φακός. Κάθομαι και sprint, δεν είναι Περίμενε, τι που... Εγώ δεν έχω φακό ρε. Ούτε εγώ δεν έχω. Μπρο, Βαγγέλη, τι φας τα γραφικά σου? Βαγγέλη, μπρο, μη βρίζεις. Α, εμείς τα εμείς τα έχουμε... Is anybody there? Οχ, Είναι κανείς εκεί? ποιος βρίζει στα κινέζικα? Α, δεν βρίζει. Νόμιζα ήταν βρισκές, αλλά μου δεν ήταν κινέζικα. What the hell. Τι είναι αυτό? What the hell. Μπρε. What the fuck is happening bro? Να βάλω full. Okay. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι το sprint, δεν έχω... Πρέπει να μπούμε μέσα. Όπα, ναι, πάμε να βγούμε, πάμε. Δεν ανοίγει η πόρτα, το είδα. Άνοιξε. Δεν ανοίξει ρε, ήδη. Object share for a... Γιατί είμαστε τόσο κοντοί. Δεν φτάνω καν να το αγγίξω. Α, πάμε. Α, είναι ο figure. Πού είναι ο figure? Βοήθεια! Όπα ρε, what the fuck, τι είναι αυτό? Ποιο, τι? Τρέχει, Μπρο, δεν βλέπω τίποτα. Το έχω λαγκάρει. Πού? Μπρο, τι είναι αυτό? Τι? Δεν ξέρω. Πού πάω, δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω. Έρχεται μαλάκα, τρέχει. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τρέξε. Εγώ θα αλλάξω λίγο το skin γιατί είναι λίγο slender. Πέθανα, what the hell. Μπρο, what the Θέλω 100 ευρώ το... Εγώ πεθάνω κι εγώ. Ποιος είναι αυτός? Α, κανείς. Scary alert. Bacon. Scary alert. Τώρα τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω τι να κάνω. Ή δεν το έχω παίξει ποτέ. Κάνε κάτι ρε Ολιέρ. Κάνω πολύ ήχο! Γιατί κάνω τόσο πολύ. Χριστός είπα, γιατί τι καλό είναι αυτό. Καλό, ναι, καλό. Παιδιά, Φοβάμαι να σας το ρωτήσω. προειδοποιώ, θα χτυπήσω πάνω σας, θα χτυπήσω πέρα. Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Κλείστε την πόρτα! Έλα Ολιέρ πήγαινε, μην είσαι κότα, πάμε. Εντάξει. Αν πεθάνω πως μετά εσύ θα σηκωτώ. You got it. Πού πρέπει να πάω? I don't fucking know. Μπορείς να κάνεις crouch. Πήγαινε όπου να είναι, δεν πειράζει, έλα. Έτσι κι αλλιώς έχουμε πεθάνει. Είναι πίσω μου. Δεν είναι αυτό. Εντάξει, θα πάμε λίγο καλά. Ακόμα δεν έχουμε βρει κλειδί όμως. Πού είναι αυτό το τερατάκι? Τερατάκι! Σε κάτω. Μπαμπά, εγώ φεύγω. Πού να πάω όμως? Πήγαινε ρε να προχωρήσεις το chapter. Πού πάω όμως? I don't know man, πήγαινε Α, μπορείς να πας από εδώ. Τι είναι αυτό?
έχω φακό τόση ώρα. Δεν το ξέρω καν. Ναι, το ξέρω, το πως το είπες 1000 φορές αυτό το James, μπρε. Πού να πάω τώρα. Πήγαινε πίσω. Μα γιατί υπάρχει αυτό το μέρος εδώ που δεν έχει τίποτα μέσα κιόλας. Είναι απλά για να ξεφύγεις από το τέρας. Πήγαινε πίσω τώρα. Θέλω, κάνω βίντεο και εδώ. Τι να κάνεις. Α, έχει αρχίσει ήδη. Δεν το ξέρω τι κάνω βίντεο γιατί δεν... Πετάλη. Έλα, πήγαινε. Φοβάσαι όλα. Τι όλα βρε. Να το πτώμα μου, παιδιά. Ρίπ Βαγγέλης κάτω στα σχόλια. Όχι, πάλι ήρθα βρω. Κάτσε αυτό. Yo. Πήγαινες κοντά μου, έρχεται εδώ. Ω, Να το το είδα. κοιτάζει, βλέπει αυτό το πράγμα. Το είδα. Είναι τυφλό. Παίρνεις πέρασε από πάνω μου. Μα πώς μπορείς να κάνεις crouch αυτό το παιχνίδι. Έλα ρε μπρο, πήγαινε να σε φάει. Έλα, θέλω να σε κόψουμε να τσιρίζεις. Χαλό. Με είδε, γιατί έρχεται εδώ. Νομίζω με είδε. Πήγαινε ρε Ρουγγέρ. Νομίζω και 3. Να παίξουμε μέσα σε άλλο τσάπ. Πήγαινε κάτω ρε. Πήγαινε κάτω. Χαλό. Πάμε. Όπα ρε, θα σου κάνω whiz. Όχι, θέλω να το περάσω. Καλά, δεν θέλω να το περάσω. Μπρε. Ήθελα να το κάνω weave. Έχω βγει, δεν πέτυχε. Τελικά δεν δουλεύει το weave. Δεν έχει revive και spectate. Οκ, μπρε. Πάμε revive. Μα τα revive κάνουν 100 ευρώ. Οκ, τα λέμε στο επόμενο chapter. Γεια σας παιδιά, είμαστε και πάλι εδώ. Γυρίσαμε, δεν ξέρω ούτε ποιο chapter να διαλέξουμε, κάναμε λίγη αλλά... Ναι. Το έφτιαξα. Έβαλα ένα που δεν ξέρετε, θα δείτε το στρατιωτικό είναι. Οκ. Τζέλωσε, τι τζέλωσε. Τι εννοείς ότι είναι τα καινούργια. Δεν πειράζει, είναι σαν να μαζί μας και θα δούμε, δεν πειράζει. Ο servant μας εννοούσα. Είναι ο φίλος μας θα με βοηθάει. Ο let's do this. Εγώ τι μεταξύ παίζω από PS5 και δεν ξέρω καν πώς να τρέχω ή πώς να ανοίγω φακό. Ο φακός είναι ανοιχτός. Τα hell, γιατί παίζω έτσι. Στο κάνω. Μπρε, πρέπει να παίξω έτσι τώρα δηλαδή. Όχι, καλύτερα παιδιά μην βάλετε ακουστικά, θα ακουστεί πολύ δυνατά γιατί έβαλα full φωνή. Αυτό. Κάτσι! Δεν μπορώ να ακούσω τίποτα. Παιδιά, για να τελειώνουμε να παίξουμε το Δεν με αφήνει καν να κάνω skip. Πού κάνεις? Δεν ξέρω πού κάνεις skip. Α, skip! Κάνε skip, παιδιά. Κάντε και εσείς skip, παιδιά. Ρέμισε λίγο. Rage moment. Όχι, δεν να το κάνω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι κάνουμε? Σκοτάτε ρε. Αυτή έχει αρχίσει ήδη. Αλλά πού είναι, Μπρο, τι είναι αυτός ο ήχος, δεν μπορώ άλλο. εντάξει, εγώ μπήκα το πιάτο. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν μου λέει. Η κάμερα κουνιέται τόσο δυνατά. Who's that man? Who's that man? Κουνιέται τόσο γρήγορα η κάμερα. What the hell is that? Όπα, τι είναι αυτό το φόζον. Αυτό τι είναι? Μπρο, ξέρετε πόσο άβολο είναι να παίζει έτσι. Δεν μπορώ να παίζω έτσι. Κάτσε, μήπως έκανες κάτι από εδώ. Περίμενε λίγο. Μπρε. Χα. Όπα ρε. Πώς θα ανέβει και αυτή ρε. Pause. Με παίρνει κανένα. Δεν με έχει βγάλει. Τι κάνω. Κλείσε ρε γάμο. Όχι! Με έβγαλε! Όχι με έβγαλε! Όχι με έβγαλε μπρε. Μα, Παναγιώτη μη πας στο φως, όχι. Το φάγε τη ζωή, εντάξει. Μου είπες ότι με έβαλε πάλι τώρα χέρι. Ρε Ολγκέρ. Μα ρε Ολγκέρ, γιατί απλά δεν μιλούσε με τη μαμά σου και τέτοιο. Και πήγαινε στο Roblox. Πολύ δύσκολο ήταν. Κάνουμε λίγο τώρα. Σιγά δεν πειράζει, καλύτερα. Για να δούνε και ποιο chapter είναι, γιατί δεν δείξαμε κάποιο chapter να θέλουν να παίξουν. Ναι, αλλά τώρα όμως το βίντεο τι
φας, τώρα τι θα πούμε. Μπρε, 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 Το μπρε, έχεις μπρε, μπρε, ξεκινήσει το μπρε, βίντεο. μπρε. Ναι. Τόση ώρα είμαστε. Ρε μαλάκα! Έπρεπε πρώτα να μπει στο... Τώρα θες πόσα likes θα πάρεις στο stream. Ένα βίντεο κάναμε και το Κάναμε